Για πες μας, γιατί βγήκε χθες ο Πρωθυπουργός, βγήκε ο Μητσοτάκης, τα είπε στη Μάρα Ζαχαρέα και είπε για ποιο λόγο δεν βλέπουμε τον Τσιόρδα. Όλοι λένε ο Τσιόρδας που είναι, ο Τσιόρδας γιατί χάθηκε. Δίνει απάντηση ο Πρωθυπουργός. Όντως, είναι αλήθεια, δίνει απάντηση και επί της ουσίας αυτό που λέει ο κύριος Μητσοτάκης είναι ότι θεωρεί ότι ήταν απόφαση του κυρίου Τσιόδρα να μην βγαίνει άλλο μπροστά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι έχουν καθημερινή επαφή οι δυο τους, αλλά ωστόσο θεώρησε ο ίδιος ότι στοχοποιείται. Να τον ακούσουμε, να τον ακούσουμε τον Πρωθυπουργό, να τα λέει ο ίδιος. Παρακαλώ. Αν λείπει ο Σωτήρης ο Τσιόδρας από την ενημέρωση. Πιστεύω ότι λείπει. Αλλά ο ίδιος πήρε την απόφαση, την οποία σέβομαι απόλυτα, να συμβουλεύει την κυβέρνηση και εμένα προσωπικά, χωρίς να εκτίθεται στα φώτα της δημοσιότητας. Αν θέλετε την άποψή μου, πιστεύω ότι ένας από τους λόγους που έγινε αυτό είναι διότι και ο ίδιος στοχοποιήθηκε χυδαία όταν είχε πολύ μεγάλη επικοινωνιακή έκθεση. Θα λέγατε όμως ότι η Επιτροπή με τους επιστήμονες κύρους που προσέφεραν για μακρύ χρονικό διάστημα πολλά έκλεισε τον κύκλο της όπως λειτουργεί και ίσως θα έπρεπε από εδώ και πέρα να πάμε σε κάποιο άλλο σχήμα. Όχι. Όχι, γιατί αυτή η Επιτροπή μας οδήγησε μέχρι εδώ. Με τις διαφωνίες, με τις καθυστερήσεις και με ρωτήσατε πριν τι θα έκανα διαφορετικά. Η απάντηση είναι ξεκάθαρη ότι θεωρώ ότι στους τελευταίους δύο μήνες το μήνυμα δεν ήταν όσο καθαρό θα ήθελα. Μάλιστα. Ακούμε. Ακούσαμε τον Πρωθυπουργό. Είπε πολλά ο Πρωθυπουργός. Είπε πάρα πολλά. Το θέμα είπε πολλά. Τις τηλεθεάσεις θα δούμε σε λίγο όμως. Γιατί μπορεί να είπε πολλά ο Πρωθυπουργός. Αλλά δεν τον είδε και ο κόσμος. Ενώ περιμέναμε όλοι ότι θα βγει και ο Μητσοτάκης και θα σαρώσει στα νούμερα τηλεθέασης η Μάρα Ζαχαρέα. Τα νούμερα δεν πήγανε και τόσο καλά. Έχω την εντύπωση. Εκτός και αν κάνω κάποιο λάθος. Θα μας τα πει πολύ λίγο η συνάδελφος εδώ, η κυρία Λούρου. Πάντως, ο Τσιόρδας, από ό,τι φαίνεται, θα παραμείνει εκτός. Ο στρατηγός, έτσι. Θα παραμείνει εκτός ο στρατηγός. Για πες. Πίσω από το φώτα. Λοιπόν, στο δελτίο ειδήσεων λοιπόν, του Σταρ χτες, έκανε 12,3% στο δυναμικό. Μάλιστα, 12,3% και στο γενικό σύνολο. Και στο γενικό 13,3%. Μπορείς να μας πρέχεις την προηγούμενη μέρα να δούμε. Για να καταλάβουμε αν υπήρχε διαφορά. Δηλαδή, αν ήταν τα ίδια νούμερα που κάνει συνήθως το δελτίο ειδήσεων. Ή αν έφυγαν τηλεθεατές, ή αν ήρθανε τηλεθεατές στο Σταρ. Έχει σημασία. Το Σταρ έκανε μεγαλύτερο νούμερο τηλεθέασης προχτές. Δηλαδή, χωρίς τη συνέντευξη του Πρωθυπουργού, ποια ήταν η τηλεθέαση? 14,2 στο δυναμικό, ναι, και 14,5 στο γενικό σύνολο της τηλεθέασης. Μάλιστα. Άρα βλέπουμε περίπου δύο μονάδες κάτω στο δυναμικό κοινό, επειδή ο κόσμος δεν ήθελε να δει ίσως το σύνολο έτσι του δελτίου ειδήσεων. Ο κόσμος έχει κουραστεί κιόλας. Ακούει συνέχεια, ακούει, έχει βαρεθεί.